Λοιπόν, πάμε και στον Παντελή Μόσχο των λαϊκών αγορών να μας δώσει τη δική του οπτική. Και εγώ έχω την απορία να σου πω. Δηλαδή, μεθαύριο, αν έρθει ένας εκεί σε μια λαϊκή και βάλει τα μήλα ή τις ντομάτες στα 2 ευρώ. Και πας και πει καλά στα 2 ευρώ, το οποίο άμα δεν ακούσει τηλεοράση τι λένε, μακριβαίνουν τα πάντα. Μπορεί δηλαδή να υπάρχουν και επιτίδιοι μέσα αυτό που να εκμεταλλευτούν την κατάσταση. Εγώ επειδή μιλάμε πανελλαδικά, θέλω να πω πρώτα για την Αττική. Σε καμία περίπτωση στην Αττική, στις λαϊκές της Αττικής που λειτουργούν 50 λαϊκές την ημέρα, 250 την εβδομάδα και έρχονται αγρότες παραγωγή από όλη τη χώρα, οι τιμές είναι κανονικές όπως ήταν και πριν, δεν έχει αλλάξει τίποτα. Στη Θεσσαλία παρουσιαστήκαν και ιδιαίτερα στη Λάρισα κάποια φαινόμενα 2-3 μέρες μετά την κακοκαιρία. Έχουμε επικοινωνήσει σήμερα και με τη Λάρισα, που έχει 3 λαϊκές, στη Γιάννουλη, στα Αμπελάκια και στην Αγία. Οι λαϊκές λειτουργούν κανονικά. Στο Βόλο που μας δείξατε ήταν πάρα πολύ ευχάριστο. Οι τιμές ήταν αυτές που είναι σταθερές, δεν έχουμε καμία ανατίμηση. Εκείνο που θέλω να διορθώσω ή δεν γνωρίζει ο συνάδελφός σας που ανέφερε ότι οι πατάτες έχουν ένα 20 και τα κρεμμύδια ένα 60. Οι τιμές αυτές δεν είναι από προηγούμενες καταστροφές, είναι από το κόστος παραγωγής. Έχουμε τα τελευταία 2 χρόνια μετά από αυξημένο κόστος παραγωγής 50%. Το πετρέλαιο έχει ένα 80. Όταν οι αγρότες βάζουν πετρέλαιο σε όλη την Ευρώπη 90 λεπτά. Η ΔΕΗ έχει πάει στο διπλάσιο. Είχε πάει στο τετραπλάσιο, αλλά έμεινε στο διπλάσιο. Αγροεφόδια ακριβά. Το μεγάλο πρόβλημα που παρουσιάζεται είναι στα εργατικά χέρια. Και έχουν ακριβήνει τα εργατικά χέρια και δεν υπάρχουν έμπειρα. Αυτό μιλάμε για όλη τη χώρα. Σας μιλάω από το Δήμο Νοτιού Πηλίου. Είμαι εδώ γιατί είμαι παραγωγός από το Νεοχώρι Πηλίου. Έχω μήλα και έχουμε προβλήματα κι εμείς εδώ. Είτε με το δρόμο, το μεγαλύτερό μας πρόβλημα. Η Ζαγορά που έχει ένα πολύ μεγάλο μέρος των μήλων της χώρας, έχει περίπου το 30% των μήλων. Η Ζαγορά, η Δράκια, το Μούρες, τη Τσαγκαράδα, για να μην αφήσουμε όλο το Πήλιο. Γενικότερα έχει μεγάλο πρόβλημα με την πρόσβαση, το οποίο το ανέφερε και ο συνάδελφός σας προηγουμένως. Και περιμένουμε από την περιφέρεια, από τους Δήμους Νοτιού Πηλίου και Ζαγορά, που εδώ τρέχουν οι δήμαρχοι με όλα τα μηχανήματα που υπάρχουν πραγματικά, δηλαδή για να ανοίγουμε τους δρόμους που πάνε στα χωράφια, αλλά οι δρόμοι που έχουμε το οδικό δίκτυο πλέον, δηλαδή για να βγουν τα φορτηγά, είναι θέμα της περιφέρειας. Εκεί πρέπει με πάση θυσία να βοηθηθούμε. Πόσο αυτό το πρόβλημα περιγράφεται, που είναι φυσικά υπαρκτό, πόσο επίγον είναι χρονικά, δηλαδή πόσες μέρες ακόμα αν μείνουν τα μήλα στα δέντρα να μας αφήσουνε. Τα μήλα ξεκινάνε και μαζευόμαστε τώρα. Πρέπει μέχρι τις 25 Σεπτεμβρίου το αργότερο, από τις 20 Σεπτεμβρίου και μετά πρέπει να αρχίσουμε να κόβουμε μήλα. Σε 10 μέρες. Μέχρι τις 15 Οκτωβρίου η συγκομιδή, αλλά πρέπει να το μεγαλύτερο μέρος των μήλων θα ξεκινήσει από τις 20-25 Σεπτεμβρίου. Θα προλάβουμε. Ήδη τα μηχανήματα δουλεύουν πυροτεδώς. Πρέπει να έρθουν και άλλα. Δεν λέμε ότι δεν δουλεύουν από το πρωί μέχρι το βράδυ, αλλά πρέπει να έρθουν και άλλα. Έχουμε πρόβλημα εδώ στα Καλά Νερά. Έχει γίνει μια γέφυρα που είναι για μικρά οχήματα. Δεν μπορούμε να περάσουμε τα φορτηγά. Αυτή είναι που έκανε ο στρατός. Ο στρατός που έβαλε. Αλλά το κακό είναι ότι την έβαλε μέχρι 15 τόνους. Τα φορτηγά αυτοκίνητα έχουν 15, ωφέλιμο έχουμε 25. Πρέπει να γίνουν άλλοι παράδρομοι και δεν μπορεί να συνεχιστεί αυτό το πράγμα. Πρέπει να γίνει μια προσπάθεια. Εμείς και όταν τελειώσουμε την επαφή που έχουμε μαζί σας, θα προσπαθήσουμε και με τον δήμαρχο εδώ της περιοχής, ο οποίος έχει βάλει όλα τα μηχανήματα της περιοχής και δουλεύουν στους δρόμους. Τώρα για τα παράλια, από το Βόλο μέχρι τα Τρίκερη, όλα τα παράλια έχουν καταστραφεί, όλα τα μαγαζιά έχουν καταστραφεί. Είναι μια μεγάλη καταστροφή. Εκείνο που θέλω να πω τώρα όμως για τα κυπευτικά, που είναι το βασικό. Εμείς στείλαμε μια επιστολή, τις τιμές που έβγαλε σήμερα η τηλεόραση από το Βόλο, με μεγαλύτερο εύρος τις έχουμε στην Αττική, λίγο πιο χαμηλές. Δηλαδή έχουμε μήλα από 1 μέχρι 1,5. Έχουμε και 1,5, δεν λέω όχι, αλλά έχουμε και μένα 20, έχουμε και μένα. Έχουμε και ντομάτες πιο φτηνές στην Αθήνα, έχουμε και πατάτες πιο φτηνές. Επειδή είναι, όχι στην Αθήνα, στην Αττική. Επειδή είναι μεγαλύτερες οι λαϊκές. Εκείνο που κάνουμε έκκληση, κάνουμε για το κόστος παραγωγής. Πρέπει η κυβέρνηση να σκύψει στους αγρότες. Γιατί θα δημιουργούν τεράστια προβλήματα το χειμώνα. Τα κυπευτικά θέλουν εργατικά χέρια, τα κυπευτικά έχουν έξοδα πολλά και είναι αυτά που θέλει ο καταναλωτής. Ακραίες περιπτώσεις καταδικάζουμε και στο δελτίο τύπου που βγάλαμε και θα βγάλουμε και άλλο ένα δελτίο και στα Τρίκαλα λειτουργούν λαϊκές σήμερα και στην Καρδίτσα. Αλλά στο Βόλο και στη Λάρισα λειτουργούν κανονικότατα. Το θέμα είναι ότι κρατάμε και από τους δύο για να κλείσουμε ότι μέχρι στιγμής δεν δικαιολογείται να έχουμε αυξήσει τις τιμές. Τώρα, στην παρούσα φάση. Δεν έχουμε αυξήσει στις λαϊκές αγορές καμία, ειδικά στην και αν δούμε, δεν δικαιολογείται. Γιατί εσείς υπόσχεστε από την παραγωγή ότι. Τις καταγγέλουμε εμείς οι ίδιοι και θέλω να πω στους καταναλωτές που μας ακούν σε όλη τη χώρα, οι λαϊκές αγορές είναι φθηνότερες από το κλειστό εμπόριο
από το στεγασμένο εμπόριο τουλάχιστον 30 με 40%. Και να πω και κάτι για την κτηνοτροφία, γιατί το είπα και χθες και θέλω να το πω. Πρέπει να γίνει άμεση αντικατάσταση των ζώων, όχι αποζημίωση. Συνάδελφε Μόσκο, όχι αποζημίωση. Αυτός που είχα 7.000 χείρους εκεί, πρέπει το κράτος να του πάει 7.000 χείρους να ξεκινήσει πάλι. Όχι δηλαδή να του δώσει τα μισά, να του δώσει το ένα, να του δώσει το άλλο. Πρέπει να γίνει αποκατάσταση στην κτηνοτροφία. Γιατί τα κυπευτικά και τα δέντρα είναι λίγο πιο εύκολα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πιο δύσκολη. Και τους δύο πάρα πολύ. Να είστε καλά. Απόλυτα. Ωραία. Ωραία, να είστε καλά. Να είστε καλά, ευχαριστούμε.